Τα πιστεύω μας, οι αξίες μας εκφράζονται μέσα από τις συμπεριφορές μας και αυτές οι συμπεριφορές μας κάνουν και κοινωνικά όντα. Μας κάνουν δηλαδή να έχουμε μια καλή, μέτρια ή κακή σχέση με τους άλλους. Ελάτε να δούμε πώς μπορούμε αυτές τις συμπεριφορές να τις κάνουμε προς όφελός μας, ακόμα και όταν δεν νιώθουμε καλά, ακόμα και όταν δεν πηγαίνουν καλά τα πράγματα στη ζωή μας. Ελάτε να το δούμε αυτό, να δούμε, μπορούμε να το καταφέρουμε. Να καλωσορίσουμε την κυρία Δήμητρα Μπούρα. Καλώς ήρθατε. Γεια σας, κυρία. Είστε συντονίστριας μιας ομάδας που λέγεται Ομάδα της Ανθρωπότητας, δεν είναι? Ναι. Και είστε για την Ελλάδα συντονίστρια. Ναι, ακριβώς. Τι είναι αυτή η Ομάδα της Ανθρωπότητας πρώτον, να μας πείτε? Η Ομάδα της Ανθρωπότητας είναι μια παγκόσμια κίνηση απλών ανθρώπων που λειτουργούν σαν ακτιβιστές του πνεύματος. Πιστεύουμε ότι η ζωή μας δεν χρειάζεται να είναι έτσι όπως είναι και μπορεί να αλλάξει με τη δύναμη της πνευματικής μας τοποθέτησης. Δηλαδή, αλλάζοντας τις ιδέες μας, οι οποίες, τις βαθύτερες πεποιθήσεις μας, οι οποίες και ρυθμίζουν τις συμπεριφορές μας. Οι συμπεριφορές μας σήμερα είναι σε μεγάλο βαθμό δυσλειτουργικές και έτσι δεν προάγουν την ευτυχία, τη διατήρηση και την ανύψωση της ζωής. Ήταν ποτέ όμως για τον άνθρωπο η συμπεριφορά του λειτουργική? Δηλαδή υπάρχει μια περίοδος στην ανθρωπότητα που μπορούμε να πούμε ότι ο άνθρωπος είχε απολύτως λειτουργική συμπεριφορά? Όχι για το σύνολο της ανθρωπότητας. Και αυτό γιατί η συμπεριφορά του ανθρώπου κάθε φορά καθρεφτίζει την επίγνωσή του. Και η επίγνωσή του αλλάζει καθώς τα χρόνια περνούν, αυξάνονται οι πληροφορίες, η κατανόηση που έχει για το πώς λειτουργούν τα πράγματα και αλλάζει η επίγνωσή του. Αυτό καθρεφτίζεται λοιπόν στη συμπεριφορά του. Ναι, δεν σας διακοπτώ. Συνεχίστε. Εσείς θέλετε κάτι να πείτε? Είμαστε λοιπόν σε μια διαρκή εξέλιξη, αν παρατηρήσουμε το ανθρώπινο είδος από το ξεκίνημά του, που οδηγεί σε όλο και υψηλότερη συνειδητότητα, υψηλότερη επίγνωση και άρα μεγαλύτερη δυνατότητα ρύθμισης της συμπεριφοράς. Πιστεύετε πραγματικά, κυρία Μπούρα, ότι αρχίζει η ανθρωπότητα, αυτό που λέμε όλοι οι λαοί δηλαδή, να κυριαρχούνται όλο και περισσότερο από μια τέτοια ανάγκη, δηλαδή της ανακάλυψης του εσωτερικού εαυτού? Ναι, πιστεύω. Γιατί βιβλία βλέπουμε, εκδόσεις, σεμινάρια, πάρα πολλοί άνθρωποι τελευταία. Ή μου φαίνεται, κάνω λάθος? Το βλέπουμε παντού. Βλέπουμε όλα αυτά που λέτε, βιβλία, σεμινάρια, συζητήσεις, οι οποίες καθρεφτίζουν ακριβώς αυτή την τάση μας να υπερβούμε την τωρινή μας κατάσταση και να πάμε σε ένα επόμενο επίπεδο που θα λειτουργούμε με τρόπους που προάγουν την διατήρηση, την ανύψωση της ζωής, την εσωτερική πληρότητα, όλα αυτά τα πράγματα που σήμερα μας λείπουν και αναζητούμε. Να γίνουμε λίγο πιο συγκεκριμένοι. Γιατί όλα αυτά είναι ωραία θεωρητικά, αλλά νομίζω ότι θα ήταν πολύ ωραία να καταλάβουμε και λίγο πρακτικά πώς μπορούμε να μπουν στη ζωή μας. Κατά τη δική σας γνώμη και των ανθρώπων που είναι στην ομάδα της ανθρωπότητας, τι συμβαίνει σήμερα? Δηλαδή, σε παγκόσμιο επίπεδο έχουμε μια οικονομική κρίση. Αυτό πώς αντανακλά στη ζωή μας, στην συμπεριφορά μας και στο συναίσθημά μας? Έχουμε μια κρίση που δεν είναι μόνο οικονομική, είναι και περιβαλλοντική. Είναι μια κρίση που εμφανίζεται σε διάφορα επίπεδα. Και φυσικά τη βλέπουμε και στην Ελλάδα και τη βλέπουμε να αγγίζει την προσωπική ζωή του καθένα. Έχουν γίνει πολλές αναλύσεις για την κρίση και αναφέρονται πολύ σε πολιτικά, οικονομικά κτλ. Αίτια. Και έτσι τα μέτρα που παίρνουμε είναι όλα προς αυτή την κατεύθυνση. Εμείς πιστεύουμε, και όχι μόνο εμείς, αλλά και οι σύγχρονοι δάσκαλοι, αναζητητές και φιλόσοφοι, βλέπουν ότι αυτά που εκδηλώνονται προς τα έξω είναι μόνο τα συμπτώματα. Και υπάρχει μια βαθύτερη αιτία αυτής της κρίσης. Ναι, ποια είναι η βαθύτερη? Αυτή η βαθύτερη αιτία είναι στη ρίζα της, όπως είπαμε, πνευματική. Ξεκινάει από τα πράγματα που πιστεύουμε για τη ζωή και το σκοπό της και τη σχέση που έχουμε ένας για τον άλλον. Πιστεύουμε ότι είμαστε θύματα των περιστάσεων, πιστεύουμε ότι δεν έχουμε έλεγχο στην εμπειρία μας, πιστεύουμε ότι είμαστε διαχωρισμένοι ο ένας από τον άλλον και πρέπει να ανταγωνιζόμαστε για τα πράγματα που δεν υπάρχουν αρκετά. Αυτό όμως, κυρία Μπούρα, το έλεγε πριν από χιλιάδες χρόνια ο Επίκουρος. Που έλεγε δεν είναι τα πράγματα, τα γεγονότα και τα πρόσωπα που μας ενοχλούν, αλλά είναι ο τρόπος που βλέπουμε τα πράγματα, τα γεγονότα και τα πρόσωπα. Βέβαια. Η αλήθεια που μας ενοχλεί και μας πονάει. Κυρία Τσουκαλά, δεν μιλάμε για νέες αλήθειες. Μιλάμε για μια νέα και ευρύτερη κατανόηση των αιώνιων αληθιών. Που έχουν εκφραστεί από τους Έλληνες φιλοσόφους, που έχουν εκφραστεί από μερικά από τα ιερά βιβλία του κόσμου, των θρησκειών κτλ.
Να σας μιλήσουμε για το πώς μπορούμε, αλλάζοντας τον τρόπο σκέψης μας, να αλλάξουμε τη συμπεριφορά μας και μέσα από αυτό να αλλάξουμε και τη ζωή μας. Ακούγεται ίσως μεγαλόσχημο, αλλά εξ όσων μας λέει η κυρία Δήμητρα Μπούρα εδώ και εξ όσων έχουμε μάθει από αυτά που κάνει, είναι συντονίστρια της Ομάδας της Ανθρωπότητας Ελλάδας, είναι εφικτό αυτό, κυρία Μπούρα. Δηλαδή, αυτό μπορεί να γίνει. Και πώς μπορεί να γίνει, με μικρές αλλαγές, πώς? Πρώτα, παίρνουμε νέες πληροφορίες. Πρώτα, εξετάζουμε τις ιδέες που έχουμε για τα πράγματα, εντοπίζουμε εκείνες που δεν λειτουργούν, ερχόμαστε σε επαφή με νέες ιδέες και υποκαθιστούμε ή εμπλουτίζουμε το σύστημα ιδεών μας. Μετά συνδεόμαστε, για να το κάνουμε όλο αυτό βέβαια, αυτό μπορεί να γίνει μέσα από βιβλία, από σεμινάρια, από ομάδες αυτογνωσίας. Μετά δοκιμάζουμε να πάρουμε το ρόλο του παρατηρητή. Παρατηρούμε τον εαυτό μας, δοκιμάζουμε τις νέες συμπεριφορές και χρησιμοποιούμε τις ομάδες, μικρές κοινότητες που μας στηρίζουν σε αυτή την πορεία της αλλαγής. Η αλλαγή δεν γίνεται άμεσα, γίνεται σταδιακά, με δοκιμές και επανόδους κτλ. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι και να μου απαντήσετε έτσι με το χέρι στην καρδιά, κυρία Μπούρα. Ναι. Σε μια εποχή που τα πράγματα είναι δύσκολα για τους ανθρώπους, και στην Ελλάδα είναι πολύ δύσκολα. Και οικονομικά είναι δύσκολα και οι συμπεριφορές μας έχουν γίνει πολύ δύσκολες και είμαστε ριστικοί και θυμωμένοι και έχουμε και μια απόγνωση. Τι μπορεί να κάνει έναν άνθρωπο, ή μάλλον να το πω αλλιώς, είναι πολυτέλεια για τη ζωή ενός καθημερινού Έλληνα, μιας καθημερινής Ελληνίδας, να τραβήξει με ένα τέτοιο δρόμο αυτογνωσίας? Όχι, δεν είναι πολυτέλεια, είναι αναγκαιότητα. Γιατί είναι ο μόνος δρόμος που μπορεί να φέρει αυτό που ζητάμε, που είναι χαρά και πληρότητα. Η κρίση που βλέπουμε γύρω μας και στην οποία όλοι εστιαζόμαστε, μάλλον αυτό που μπορεί να μας βοηθήσει να το κάνουμε, είναι να δούμε διαφορετικά τα πράγματα. Και η κρίση έχει δύο όψεις. Εμείς εστιαζόμαστε διαρκώς στην όψη της απειλής. Αλλά υπάρχει και άλλη όψη που είναι μία εκδήλωση της δυσλειτουργικότητας των πραγμάτων. Είναι ένα καμπανάκι που μας ειδοποιεί ότι πρέπει να κάνουμε τα πράγματα διαφορετικά. Μια ευκαιρία δηλαδή. Μια ευκαιρία. Και αν παρατηρήσουμε την ιστορία του κόσμου, γιατί πολλές φορές όταν έχουμε προβλήματα κοιτάμε πίσω, κοιτάμε γύρω, να δούμε αντίστοιχες περιπτώσεις, τι κάναμε τότε, θα δούμε ότι η κρίση πάντα προηγείται μιας μεταμόρφωσης, ενός εξελικτικού άλματος. Δεν είναι λοιπόν κάτι που απειλεί με αφανισμό, αλλά μας οδηγεί σε αλλαγή. Εσάς προσωπικά, αν μου επιτρέπετε, τι σας έκανε να στραφείτε προς αυτό το δρόμο? Προσωπικές κρίσεις. Γιατί η κρίση, μιλάμε για την κρίση την κοινωνική και την κρίση του κόσμου, αλλά ο καθένας στη ζωή του μπορεί να έχει περάσει διάφορες στιγμές κρίσης. Προσωπικές κρίσεις λοιπόν και πόνος που με έκανε που ήταν αρκετά έντονη, ώστε να με κάνει να σταματήσω, να ξανασκεφτώ τα πράγματα και να αλλάξω πορεία. Κρίσεις για τις οποίες σήμερα είμαι ευγνώμων. Δηλαδή ακούσατε το καμπανάκι εσείς? Άκουσα το καμπανάκι. Μια καμπάνα μάλλον, γιατί ήταν δυνατή. Ναι. Από μια προσωπική ασθένεια κτλ. Εσείς δηλαδή, στον εαυτό σας νιώσατε τον κίνδυνο, ας το πούμε. Βέβαια. Αυτό πάντα οδηγεί, εάν πούμε ότι ένας άνθρωπος αρχίζει να μπαίνει σε ένα τέτοιο δρόμο, πάντα οδηγεί στην θετική εξέλιξη, ή υπάρχει και πιθανότητα να μην τραβηχτεί ο δρόμος μέχρι τη θετική του κατάληξη? Δεν μπορούμε να προπούμε ποια θα είναι η κατάληξη για τον καθένα, γιατί αλλιώς η ζωή θα ήταν σε ένα σενάριο που έχουμε γράψει από πριν και δεν θα είχε κανένα ενδιαφέρον. Και η ομορφιά της είναι ακριβώς η διαφορετική πορεία που ακολουθεί κανείς. Όταν όμως αρχίζει να ψηλιάζεται, αρχίζει να αντιλαμβάνεται ότι τα πράγματα μπορεί να είναι διαφορετικά από ό,τι νομίζει, αρχίζει να βλέπει ότι έχει περισσότερες δυνατότητες, ότι δεν είναι θύμα, ότι μπορεί να έχει έλεγχο, τότε δεν υπάρχει γυρισμός. Πιστεύω ότι όλα τα βήματα που θα κάνει θα είναι προς το θετικότερο. Μπορείτε να μου δώσετε ένα παράδειγμα? Ένα παράδειγμα απλό στην καθημερινή ζωή, μπορείτε? Ένα παράδειγμα αλλαγής. Ναι, αλλαγής τρόπου συμπεριφοράς. Ναι. Αλλαγής τρόπου σκέψης. Να σας πω... να σας πω ένα παράδειγμα από τον εαυτό μου. Παρατηρώ τη σκέψη μου. Κάποτε έπαθα μια σοβαρή αρρώστια, ήταν ένας καρκίνος του στήθους, συμβαίνει συχνά σήμερα, και είχα μεγάλο φόβο, το πρώτο καιρό, για το κατά πόσον αυτό θα ξαναεμφανιστεί στη ζωή μου και μήπως αρρωστήσω ξανά σοβαρά και πεθάνω. Επειδή άρχισα να λειτουργώ σαν παρατηρητής, μόνη μου λοιπόν σκεφτόμουν ότι δεν έχει κανένα νόημα να χαλίζω τα ζωτικά δευτερόλεπτα και λεπτά και ώρες που είχα να ζήσω για να ανησυχώ εάν και πότε θα πεθάνω. Κάθε λοιπόν φορά που ερχόταν αυτή η σκέψη,
την έσβηνα από το μυαλό μου. Τραβούσα μια γραμμή και έλεγα στον εαυτό μου: δεν πρόκειται να ξοδέψω τη μια στιγμή από την ζωή και την ενέργειά μου για να ενισχύσω για το αν και πότε πεθάνω. Θα ζήσω και το τελευταίο δευτερόλεπτο μέχρι να πεθάνω. Σαν αποτέλεσμα, η σκέψη αυτή ερχόταν λιγότερο και λιγότερο και τελικά σταμάτησε. Τώρα δεν τολμά πια να σκάσει μύτη.